Λοιπόν, να αλλάξουμε κλίμα, να πάμε έτσι με πιο ευχάριστα. Άκου τι ωραία. Πού το έχεις πιάσει αυτό, στα μεσαία ή στα βραχαία? Καλημέρα, Νίκο. Καλώς την Ελένη. Έχουμε δίπλα μας τον κύριο Νταλίπη, συλλέκτη ραδιοφώνων, ο οποίος τα επισκευάζει κιόλας. Και έχουμε τη δυνατότητα αυτό που ακούσαμε τώρα να είναι ένα ραδιόφωνο που το έχει βρει στα σκουπίδια και το έχει επισκευάσει. Τον κύριο Νταλίπη τα λέγαμε προηγούμενη Κυριακή και στο ραδιόφωνο. Τι κάνετε και από κοντά, τέλος πάντων. Καλή σας μέρα, κύριε Μάνεση. Πώς είστε? Πολύ καλά, εσείς τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ, χαίρομαι για αυτό το χόμπι που έχετε, διότι είσαστε μερακλείς. Μου λέγατε, ο άνθρωπος είναι έτοιμος για να φτιάξει μουσείο, παιδιά. Ό,τι παλιό ραδιόφωνο υπάρχει, και ηλεκτρόφωνα νομίζω, όχι μόνο ραδιόφωνα, και παλιά πικαπάκια και τέτοια, έτσι. Βεβαίως, Λοιπόν, τα πάντα. Κοιτάξτε τι έχει ο άνθρωπος εδώ πέρα. Λοιπόν, και μου έλεγε ότι ξεκίνησε από πολύ μικρός. Είχε την περιέργεια που όλοι μας είχαμε, να παίρνεις κατσαβίδι, να ανοίγεις ένα ραδιόφωνο, να του βγάζεις τα μάτια, το διαλύεις. Με τη διαφορά ότι εμείς συνεχίζουμε να τα διαλύουμε, αλλά αυτός έμαθε τη δουλειά και τα φτιάχνει τώρα, έτσι. Καταλαβες. Λοιπόν, ξέρετε. Και μπομπινόφωνα έχει, γιατί τα πάντα. δεν βρίσκονται. Ξέρετε τι θέλω να μου δείξετε? Είδα σε μια φωτογραφία αυτό το κατοχικό το ραδιόφωνο που οι Γερμανοί είχαν βάλει ένα σπάγκο για να είναι η συχνότητα, να πιάνει μια συγκεκριμένη συχνότητα, να μην το πειράζουν και πιάνουν, ας πούμε, την Ελεύθερη Ελλάδα ή το BBC κτλ. Ποιο είναι αυτό? Το ραδιόφωνο είναι αυτό εδώ. Κοίτατε. Και αν μπορέσουμε να δούμε μέσα εδώ. Ναι, έχουν βάλει σπάγκο. Υπάρχει ένας σπάγκος, ναι. Και κανονίζανε να πιάνουν μόνο το σταθμό των Αθηνών, να μην μπορεί να γυρίσει ο μεταβλητός. Και έμπαινε αυτή η σφραγίδα, αν μπορείτε να τη δείτε. Για να μην σφάσει, να μην το αυτή η σφραγίδα για να το ελέγχουνε. Είναι original, γράφει επάνω Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας. Είναι original από τους Γερμανούς. Για να μην μπορεί να κόψει το σπάγκο. Για να μην το κόψει και να πάει να πιάσει, ας πούμε, BBC. Καταλαβες, το ήλεγχαν. Αυτό είναι τόσο δύσκολο, δηλαδή, να κοπεί το. Όχι, αλλά θα φαινόταν. Όπως στη ΔΕΗ, ας πούμε, τα ρολόγια. Θα φαινόταν, ναι, θα φαινόταν. Γιατί σου λέει, κοίταξε, αυτοί να πάνε λίγο δεξιά, λίγο αριστερά. Αυτό τώρα είναι μεσαία ή βραχαία το ραδιόφωνο που μου δείξατε? Μεσαία και βραχαία. Μεσαία και βραχαία. Μου λέγατε στην προηγούμενη συνομιλία που είχαμε στο ραδιόφωνο το ότι, εντάξει, είναι το χόμπι σας, είναι το μεράκι σας. Εγώ σας είχα ρωτήσει η οικογένεια τι λέει και μου είχατε πει η οικογένεια, μου λέει άντε πούλησέ τα να τελειώνουμε. Θέλει MP3. Ναι, η οικογένεια δεν καταλαβαίνει. Ο γιος, ας πούμε, λέει πατέρα MP3 τώρα και άστο. Λοιπόν, δεν κόλλησε το μεράκι στα παιδιά, Όχι, δεν τα κατάφερα. Αργότερα όμως μπορεί να το καταλάβουν την αξία των. Κοίταξε να δεις τι πράγματα καταπληκτικά, ας πούμε, μπορούν να υπάρχουν σε κάποια σπίτια. Αυτό το ραδιόφωνο που βλέπουμε αυτή τη στιγμή εδώ ναι. Είναι Zenith αμερικάνικο. Του πόσο? Το αξιόλογο για αυτό το ραδιόφωνο που έχει ανεπτυγμένες μπάντες στα βραχαία. Με αποτέλεσμα αυτό το ραδιόφωνο είναι και φορητό με μπαταρία. Και το χρησιμοποίησε πολύ ο Αμερικάνικος στρατός. Δεν μου λέτε κάτι, αυτό που το βρήκατε τώρα? Τώρα κάθε ραδιόφωνο, κύριε Μάνεση, έχει και τη δική του ιστορία. Περίμενε, σε ποσοστά πόσα βρέθηκαν στα σκουπίδια? Ένα 5%, 10%, πόσο? Όχι, δεν μπορώ να πω ότι βρήκα πολλά στα σκουπίδια, αλλά κάποια πριν το 65... μπορούσες να βρεις πεταμένο ραδιόφωνο. Τώρα τα αγοράζετε αυτά από παλιατζίδικα, από πού τα αγοράζετε? Συνήθως ναι. Υπάρχει περίπτωση κάποιο από αυτά τα ψυχοπαίδια σας εντός εισαγωγικών να τα αποχωριστείτε? Δηλαδή, έρχεται ο κύριος Πλεύρης και λέει πω αυτό είναι καταπληκτικό, θα το πάρω και τον πατέρα μου, ας πούμε. Για να θυμάται την εφηβεία του. Να το βάλει στο προκάτω. Την εφηβεία. Λοιπόν, τα πουλάτε κιόλας ή όχι? Προς το παρόν, κύριε Μάνεση, δεν πουλιέται τίποτα. Μόνο αγοράζετε? Ναι. Επισκευάζετε αν σας φέρω εγώ κάποιο? Τα πάντα. Επαμοιβή δηλαδή, να έρθω με ένα παλιό μου το φτιάξετε. Τα πάντα επισκευάζονται. Τα πάντα. Αυτά τα έχω προλάβει. Επίσης θέλω να σας δείξω και κάτι άλλο. Για δείξτε μου. Αυτό εδώ είναι το μικρότερο ραδιόφωνο με λάμπες στον κόσμο. Λιχνία. Αυτό έχει 5 λάμπες μέσα. Είναι το μικρότερο ραδιόφωνο που υπάρχει στον κόσμο. Και μου είχατε πει ότι για να βρίσκετε τώρα λιχνίες, λάμπες και τα λοιπά μέσω διαδικτύου. Γιατί βέβαια πού να βρεθούν, πες έχει κανένα μόνο έτσι, βεβαίως. Δύσκολο.
Μπράβο σας. Νικό. Ναι, ναι. Και μια που μιλάμε για μικρά ραδιόφωνα, Ναι. επίσης αυτό εδώ Τι είναι αυτό? είναι ένα μικρό τρανζιστοράκι της εποχής του 60. Για την εποχή εκείνη ήταν θαύμα Πώς. να έχεις ένα τέτοιο πράγμα. Είναι MP3. Είναι. Μα τι λέτε, άμα το έχει ο Πλεύρης και ζούσε τότε εδώ. 7 γυναίκες Μούρι, στην μούρι. καφετέρια έριχνε. Άμα το είχε ο Παπανδρέου που είναι. Έλα, Ελένη, τι πήγες να πεις και ολοκληρώνουμε αυτό. Ήθελα αν προλαβαίνουμε να δείξουμε Ναι. σε τι μορφή τα παραλαμβάνει ο κύριος δείξε μας, ναι, Δημήτρης ένα- τα ραδιόφωνα. Σε απλά Αυτός ελληνικά που ένα του το before και ένα έφεραν, after. του το έφεραν εχθές. Πού το? Αυτό. Το Αν σασί, βλέπετε, το να σασί δείξουμε καλό και πίσω. φαίνεται. Το από μέσα Όχι. δεν. Α, Δεν ξέρω αν φαίνεται η κατάστασή του. καλά, δεν είμαστε Δεν την ειδικοί. καταλαβαίνω. Ναι. Δεν καταλαβαίνουμε και πολλά. Κάτι πυκνοτές βλέπω, κάτι λιχνίες βλέπω, κάτι καλώδια, ένα ηχείο το είδαμε. Αυτό όπως το βλέπετε είναι σε άθλια κατάσταση, εκτός το ότι δεν δουλεύει, και το έπιπλο είναι σε αθλία κατάσταση. Σε Αυτό πόσο καιρό θα διαλυθεί δουλέψει? Και θα γίνει σχεδόν όπως βλέπετε αυτό εδώ. Πολύ ωραία. Πόσο καιρό θα χρειαστεί, κύριε Νταλίπη, για να διορθωθεί? Ο χρόνος είναι πολύ μεγάλος, γιατί δεν το πιάνεις ένα ραδιόφωνο και Κύριε να Δαλίπη, το να σε καλά, μην τελειώνεις πουλάς αμέσως. τίποτα. Μην πουλάς τίποτα, δώστα να γίνουνε μουσείο. Προς το παρόν όχι είπαμε. Έγινε, να σε καλά, ευχαριστούμε. Πριν κλείσουμε, Ναι, ναι. κύριε Μάνεση, Έλα, ναι. έχω κάτι για σας. Τι? Μήπως είναι της εποχής του είναι κιόλας. Κάποια θεία Λένα θα μπήκε. Μισό λεπτό. Για φέρ' το μπροστά να δούμε τι είναι. Κύριε Μάνεση, έχω κάτι για σας. Έχω να σας αφιερώσω ένα τραγούδι Ναι, για βάλ' το. από ένα 45. 45. Και πιο 45 συγκεκριμένα είναι ένα τραγούδι, ένας δίσκος 45 στροφών. Αν σας πω ότι είχα τέτοια πολλά. Το μόνο που σημαίνει τώρα είναι να βρεις μια τάνα. Και τα πέταγα από το μπαλκόνι της Ερήτη, γιατί πετάγανε, είχαν ωραία πλεύση. Είστε υπέροχος. Εύχομαι στον κάθε άνθρωπο του πλανήτη να έχει μια crazy love στη ζωή του. Είναι για πάρτι, μας Για θυμίζει πάρτι, τα ναι. πάρτι. Λοιπόν, έχω ένα τέτοιο. Αυτό Έχω ένα είναι τέτοιο, Philips, παιδιά, σαν το Philips. δικό σου. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.